γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Ακούτε κάτι? Μπορεί να ακούτε κάποιον μου κόβει τα χόρτα έξω, αλλά παιδιά, έχει τόσο ησυχία στο σπίτι μου, είμαι μόνη μου. Είναι Σάββατο πρωί, βασικά δεν είναι και πολύ πρωί, πρέπει να έχει πάει 12 και 5. Έχω ετοιμαστεί, έχω στολιστεί, κάτσε να σας κάνω και ένα outfit of the day. Έχω ντυθεί έτσι, είμαι από κάτω με παντόφλες όμως, αλλά θα αλλάξω λίγο το μαλλί, μπούκλα και να σας πω. Είμαι μόνη μου γιατί τα παιδιά έχουν πάει στην πεθερά μου, το σκυλί είναι στην πεθερά μου, ο άντρας μου έχει αγώνες ποδοσφαίρου και λείπει για το Σαββατοκύριακο και ποια θα είναι μόνη της όλο το σπίτι? Εγώ, παιδιά, το απολαμβάνω τόσο πολύ να έχω λίγο χρόνο για μένα, να έχω λίγο ησυχία μέσα στο σπίτι, να λείπουν όλοι, δεν ξέρω αν είστε και εσείς έτσι, αλλά εγώ έτσι είμαι, θέλω την ησυχία μου στο σπίτι και είναι η ευκαιρία μου αυτό το Σαββατοκύριακο. Εν τω μεταξύ, χθες ήμασταν κέντρο, γιατί στο κέντρο έχει φεστιβάλ εδώ πέρα στην περιοχή μας και άλλο το Σαββατοκύριακο. Ήταν Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο και σήμερα το βράδυ, αν οι φίλες μου έχουν χρόνο, μπορεί να κατέβουμε πάλι στο φεστιβάλ. Αλλά τώρα το μεσημέρι θα πάω με τα αγόρια μου, γιατί έχει διάφορα σαν Luna Park φάση και για τα παιδιά. Εγώ θα χαλάσω το μαλλί μου, έτσι το κάνω. Και θέλω να τους πάω και όλες έτσι να φάμε και καμιά κρεπούλα. Είχε και λουκουμάδες. Χθες, παιδιά, είχε λουκουμάδες. Ήταν Έλληνες τα παιδιά από Ντόρτμουντ. Και φάγαμε και χθες. Έχω να βάλω και σταγόνες στα μάτια. Μισό λεπτό, γιατί θέλω όλα τόσο γρήγορα να τα πω που ξεχνάω. Μισό να βάλω σταγόνες στα μάτια. Τους τελευταίους μήνες, αυτό εδώ πέρα είναι το δεύτερο μου, δεν ξέρω τι να πω, δέρμα, το έχω κολλήσει, το παίρνω παντού μαζί μου, είναι σταγόνες που βάζω για τα μάτια, έχω κάνει εδώ και 2 μήνες λέιζερ, αλλά θα μιλήσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο γι' αυτό. Έκανα λέιζερ στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη. Βασικά, αν θέλετε, αφήστε με εδώ τις ερωτήσεις για το λέιζερ και θα σας τα πω όλα σε ένα άλλο βίντεο που είναι για το λέιζερ. Τέλος πάντων, και δεν φοράω όλα γυαλιά, αυτό που ήθελα, παιδιά, να αποφύγω πάρα πολύ καιρό ήταν τα γυαλιά. Και επιτέλους εδώ και 2 μήνες δεν φοράω και δεν μου λείπουν και καθόλου κιόλας και χαίρομαι γι' αυτό. Και αφού είμαι έτοιμη και θα κατέβω σε λίγο κέντρο, γιατί έχω ακόμα ώρα για να κατέβω, να ετοιμαστούν και τα αγόρια μου. Τι ήθελα να σας πω? Ήθελα να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα σχόλια και για τη μικρή μας παρέα που σιγά σιγά μεγαλώνει. Άμα σας αρέσουν τέτοιου είδους βιντεάκια, βλογκάκια πιο πολλά θα κάνω. Αλλά άμα θέλετε και κάτι άλλο, μπορείτε να μου γράψετε κάτω στα σχόλια ότι θέλω να δω αυτό το βίντεο από σένα, θέλω να δω εκείνο το βίντεο από σένα. Αλλά όπως σας έχω πει, δεν ανεβάζω πάρα πολύ προσωπικά πράγματα. Τα παιδιά τα δείχνω, δεν υπάρχει θέμα. Ή ξέρω εγώ ότι θα δείτε τον άντρα μου, ξέρω εγώ να είναι σε βίντεο που και αυτός έχει εμφανιστεί εννοείται. Απλά δεν είναι ότι θα είναι σε κάθε βίντεο εδώ πέρα μαζί μου να μιλάμε, να κάνουμε, γιατί το κανάλι το συγκεκριμένο είναι δικό μου. Καταλάβατε τι είναι. Θέλω να κάνω και ένα Q&A γιατί έχουμε νέους συνδρομητές στο κανάλι μου. Γι' αυτό αφήστε μου κάτω τα σχόλια και τα μηνύματα και ό,τι θέλετε βασικά. Έχει 4 λεπτά, μιλάω μόνη με τον μεταξύ. Δεν ξέρω πώς θα βγει αυτό το βίντεο. Δεν θέλω να βγαίνουν και μεγάλα τα βιντεάκια μου. Τα θέλω γύρω στα 10 λεπτά για να μην βαριέστε κι εσείς, κατάλαβες. Άμα βαριέσαι, πάτα το επί 2 για να πάει λίγο πιο γρήγορα το βιντεάκι. Και το βλέπει σε γρήγορο τέτοιο ρυθμό. Ξεχνάω όλο κάτι θέλω να πω, αλλά ξεχνάω επειδή είναι και το δέπι μάλλον. Και ξεχνάω πράγματα, αλλά τέλος πάντων. Περιμένω να έρθει και ο ταχυδρόμος, γιατί περιμένω ένα πολύ σημαντικό πακέτο να έρθει σήμερα. Βασικά, όποιοι με ακολουθείτε στο Instagram, και ακολουθήστε με, είναι Ελένη Μήλο, θα σας το αφήσω εδώ κάτω. Όποιοι με παρακολουθείτε στο Instagram, όπως έλεγα, ξέρετε ότι ο Νίκος, ο μικρός μου ο γιος, παίζει κιθάρα. Έχει ξεκινήσει να παίζει. Γενικά έχει πολύ κόλλημα με τη μουσική. Ως ένα παιδί με αναπηρία, η μουσική το βοηθάει πάρα πολύ και είναι γνώστης ο άνθρωπος. Είναι 8 χρονών, αλλά είναι γνώστης της μουσικής. Ξέρει παραπάνω πράγματα από μένα, εντάξει, που δεν σκαμπαζώ μία από μουσική, να σου πω την αλήθεια. Τέλος πάντων, και σήμερα περιμένουμε να έρθει η καινούρια του κιθάρα. Έχει κιθάρα, αλλά περιμένουμε να έρθει μια πιο καλή κιθάρα. Και γι' αυτό θέλω να είμαι σπίτι να την παραλάβω. Περιμένει πώς και πώς ο Νικόλας την κιθάρα του, την καινούρια. Και για να πάμε την επόμενη εβδομάδα στο μάθημα με καινούργια κιθάρα. Εγώ χαίρομαι πιο πολύ μεταξύ, αλλά και ο Νίκος χαίρεται πάρα πολύ που θα έρθει. Γιατί τώρα παίζει με την κιθάρα του άντρα μου, που η κιθάρα του άντρα μου είναι μια κανονική κιθάρα για ενήλικες, ενώ αυτή που έχει ο Νίκος είναι για παιδιά, ρε παιδί μου. Νομίζω 70 κάτι εκατοστά είναι. Τώρα δεν σκαμπάζω και εγώ πολλά από μουσική. Πάνω στο δωμάτιό του ήρθαν και τα drums. Τα drums του είναι κανονικά μεγάλα για ενήλικες. Αλλά είναι με ακουστικά. Καλά, γιατί δεν. Είχαμε πάρει και πιο παλιά παιδικά drums που ήταν πάλι με ακουστικά, αλλά τώρα επειδή μεγάλωσε, το έχουμε πάρει τα
δράμτσια τα μεγάλα. Σήμερα θα είναι μια πολύ μεγάλη μέρα γιατί έχουμε και κολυμβητήριο. Ο Νίκολας πάει και κολυμβητήριο μέσα σε όλα. Για να μην ξεχνιόμαστε, κοιτάω και την ώρα ταυτόχρονα. Και αυτό από μένα. Ελπίζω να μην σας κούρασα ή αν σας έρθει έτσι να κάθομαι να μιλάω όπως μιλάω με τις φίλες μου. Γιατί έτσι αυτό νιώθω τώρα, ότι έχω εδώ μπροστά μου τη φίλη μου και μιλάω μαζί της και έτσι τα λέω όλα. Και δεν παίρνω και ανάσα και όχι τίποτα άλλο. Θα πνιγώ. Αυτό. Τα λέμε σε λίγο όταν έρθει ο post. Να σας δείξω λίγο τις κιθάρες των αγοριών. Αυτή τη στιγμή είναι αυτές οι δύο. Αυτή είναι του άντρα μου, αυτή είναι του Νίκου που θα αλλάχτεί. Κάτι άκυρο, αλλά σήμερα μου αρέσουν πολύ τα μαλάκια μου. Δεν ξέρω αν σας αρέσουν. Έχουν ένα μακρύνη φούλα, αυτό είναι δικό μου αλλιόλο. Δεν φοράω τρέσα τώρα. Τη τρέσα βασικά τη φοράω μόνο όταν έχω τα κυματιστά τα μαλλιά. Για πάμε προς τα πάνω. Βασικά θέλω και νερό, αλλά μετά θα πιω νερό πάνω. Να ετοιμάσω τη τσάντα που θα πάρω. Δεν ξέρω ποια τσάντα. Λέω να πάρω. Κάτσε, δεν έχει φωτά. Λέω να πάρω μεγάλη τσάντα. Το δωμάτιό μου είναι κάπως έτσι. Αν έρθει κανείς θα πάθει σοκ, γιατί δεν. Πάμε να το καθαρίσουμε βασικά μαζί αφού είμαστε εδώ πέρα. Μάζεψα λίγο να σου πω την αλήθεια πάνω, επειδή τώρα είχα την κάμερα μάζεψα γι' αυτό. Με την ξαδέρφη μου την Τίνα διαβάζω τα βιβλία από Anna Hong, άμα την προφέρω σωστά. Είναι το Twisted Love που διαβάσαμε το πρώτο. Και σήμερα θα πάμε στο κολυμβητήριο με τον Νίκο. Όσο ο Νίκος κάνει μάθημα, εγώ αράζω εκεί πέρα. Έχω το βιβλίο μου στη ξαπλώστρα. Είναι εσωτερικές πισίνες, να σας πω. Τι άλλο θα ήταν, πες μου, Ελένη, μέσα στο χειμώνα θα κάνετε έξω μπάνιο. Και εγώ κάθομαι εκεί πέρα και διαβάζω το βιβλίο μου. Έχω ακούσει σε reviews ότι είναι πολύ ωραίο, πιο ωραίο από το πρώτο. Το πρώτο μου άρεσε αρκετά. Σε κάποια σημεία δεν μου άρεσε, αλλά δεν θα το πω τώρα γιατί ξέρεις να μην κάνω κανένα spoiler για κάποιους που τα διαβάζουν. Τέλος πάντων και θα δούμε σε αυτό. Αν το έχετε διαβάσει, γράψτε μόνο αν είναι καλό ή το πρώτο ήταν πιο καλό. Είμαι έτοιμη για το κέντρο. Το final look φοράω μπαλαρίνες, ναι, μαύρες με από την Ελλάδα. Και φεύγω γιατί έχω αφήσει και την πόρτα ανοιχτή εδώ πέρα. Και επειδή θα κατέβουμε όλοι μαζί, πάω να βρω τώρα την πεθερά μου και τα παιδιά και να φύγουμε. Τα γυαλιά μου δεν τα βρήκα, βρήκα αυτά τα παλιά. Κουβαλούσα όλο αυτό το πακέτο που είναι η κιθάρα γιατί είδα το αμάξι του συναδέλφου μου. Unboxing! Να κάνουμε unboxing! Και αφού άνοιξαμε και το δεύτερο κουτί που ήταν ένα εργαλείο για το αμάξι του άντρα μου. Ώρα να πάμε πισίνες. Πάω να αλλάξω γιατί έχουμε κολυμβητήριο με τον Νίκο. Παιδιά, είμαι full κουρασμένη το κέντρο. Με κουράζει τόσο πολύ το τελευταίο καιρό. Δεν ξέρω αν ακούμε. Εδώ πέρα αυτό εδώ. Τέλεια είναι, Νικόλα μου. Πείτε σου. Αυτό εδώ το σορτσάκι που είναι αυτό τύπου πιτζαμέ, βασικά πιτζαμέ είναι, αλλά εγώ το έχω κάνει σορτσάκια. Είναι η πρώτη φορά με την καινούρια χρονιά. Θα είμαστε με τα ίδια παιδάκια που ήμασταν και πέρσι, εντάξει. Καλό το βιβλίο μου θα ξεχνούσα, πού το άφησα να το. Είμαι η μαμά που τρέχω σαν την... Τι να πω, σαν την... Για να τα προλάβω όλα, καταλαβαίνετε. Και δεν έχω και πατρία στο κινητό μου και θέλω να σας πάρω και μαζί μου κιόλας. Στις πισίνες, να σας δείξω λίγο εκεί πέρα πώς είναι. Να σας πω ότι αυτό το μάθημα που κάνει ο Νίκος είναι μόνο με παιδιά με αναπηρία. Και τα παιδάκια μας είναι εδώ και τα δύο. Δίπλα-δίπλα έχουμε παρκάρει με το Ζήση. Μην παρεξηγείτε, μην είστε αμάξι, μην γίνετε πανικός. Κοιτάξτε εδώ πράγμα. Κόλλησε και με το μάθημα, κόλλησε εντωμεταξύ. Ήμουν ακατασπλέμενη. Ναι, και τι έκανες? Έκανα αυτά που έκανε η κυρία. Ναι, και τι άλλο? Και έκανα ντρρρ. Εγώ τώρα θα κάτσω να φάω γιατί δεν έχω φάει. Έχει πάει 5,5 ώρα και εγώ δεν έχω φάει ακόμα. 6 παρά είναι εντάξει.
Θα ετοιμάσω αυτό το βίντεο για να ανέβει αύριο. Τι λέτε? Βασικά ελπίζω να ανέβει αύριο. Αυτό ήταν το Σάββατο μου. Αν σας αρέσουν τέτοιου είδους βλογάκια, να μου το γράψετε στα σχόλια. Τι άλλο να σας δείξω, δεν ξέρω. Σπήρα σήμερα όλη μέρα μαζί μου. Εκεί εντάξει στο μάθημα διάβαζα εγώ το βιβλίο, έφτασα 30 κάτι σελίδες διάβασα, να μην λέω και πολλά, αλλά ξέρεις, αρχίζει να μ' αρέσει όλη η υπόθεση. Αυτά από μένα, ελπίζω να μην σας κούρασα βασικά με την πολυλογία μου, αλλά αυτό είναι το κανάλι μου. Γι' αυτό, αν σας άρεσε το κανάλι μου, πατήστε ένα like σε αυτό το βίντεο, κάντε και ένα subscribe για να μεγαλώσει η παρέα μας και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο vlog. Bye!